Αυτός ο φούστης, έγκριτος κριτικός σου λέει, τον έθαψε τον άνθρωπο. Παίζει σαν πεθαμένος και παίζει σαν πεθαμένος. Να τον τώρα, φαρδής πλατής. Να δω το ευχαριστήθηκες, καριόλι. Άραγε θα έρθει στην κηδεία αύριο. Σιγά μην έρθει. Αλλά τέτοιο κοράκι που είναι αυτός, μπορεί και να έρθει, να βεβαιωθεί ότι είναι ψόφιος. Να ρίξει και μια χούφτα χώμα, να σκύψει να δίνει να ανασένει. Άρε μεγάλε Σέξπιρ. Όλα τα είχες πει. Ορίστε, Παγκόσμια ημέρα θεάτρου ξημερώνει και εσύ αντί να παίζεις, να βροντάνε τα σανίδια, θα μου είσαι στολισμένος από το νομό στην αίτηση γάμου μέσα στο φέρετρο. Γιατί για γάμο θα κάνεις αίτηση στο βαρκάρι, να σε περάσει απέναντι. Κι αν σε περάσει δηλαδή, γιατί φαντάζεσαι ο καθένας μας να είχε προσωπικό βαρκάρι. Και ο βαρκάρις των ηθοποιών να είναι, λέει, κριτικός θεάτρου. Θα ανοίγει τα κοιτάπια του και να λέει, για να δούμε τι έπαιξες εσύ, τι γράψανε. Άμλετ, άθλιος, Βερσίνη, βαρετός, Ιδίποδας, ισοπεδωμένος, Πίτσα, σαν πεθαμένος. Πού πας ρε καραμίκιο, θες να περάσεις και απέναντι. Στο πίτο εξώτερο, κύριε, στην κόλαση των ηθοποιών. Να έχεις καμιά αιώνα τιμωρία, σαν αυτό που έσπρεπε την πέτρα στον άδειο. Πώς κατά τον έλεγαν. Να τρέχεις, λέει, κάθε μέρα στο οντισιόν και να μην σε παίρνουν πουθενά. Κι όλο κάνει παιδικά να σου βγαίνουν. Θα πρέπει να παίξεις τον Πινόκιο και την Τοσοδούλα. Παναγία μου, μαρτύριο. Άρε μεγάλη μικρόφουλε. Δες τώρα τι έγινε, Να σκάβω τον τάφο σου εγώ, ο μεγαλύτερος θαυμαστής σου, που έλεγα Θεέ μου να με πάρεις την ώρα που το χειροκροτάω πάνω στη σκηνή. Τέτοιο θάνατο θέλω εγώ. Ούτε στάσεις στον Άγιο Πέτρο. Κατευθείαν στον παράδεισο θα πάω. Θα στήσω εκεί ένα θέατρο. Ένα θέατρο. Με βελούδα και εξώστες. Και να το περιμένω να έρθει να πέσουμε μαζί. Ένα θέατρο δισεκατομμύρια ψυχές. Μαύρη, λευκή, κίτρινη, κόκκινη, στριμωγμένη. Να μας περιμένουν να μας δουν επιτέλους στη σκηνή. Μαζί. Το θέλος εσύ. Ή άλλος το κόλλε. Ιδίποδας εσύ, κρύοντας εγώ. Βάνιας εσύ, αστρόφεργο. Γαμώ τη δουλειά μου, γαμώ το. Τι μου κάνες ρε πατέρα. Τι μου κάνες. Πήγες και πέθανες παλιωμαλάκα. Την πιο γαμημένη στιγμή. Να έχω μπει με υποτροφία στη δραματική. Και αντί να μεγαλουργώ, να σκάβω τάφο στη θέση σου. Και πρώτα να σκάψω το δικό σου, αυτό που το βάζεις. Και να πηγαίνω κάθε μέρα στο Μητρόπουλο. Και να παρακαλάω να μην μου την πάρουνε την υποτροφία. Να με περιμένουν ένα χρόνο να περάσουν τα δύσκολα. Αλλά πόσο να περιμένει ο άνθρωπος. Ο ένας χρόνος έγινε 2, οι 2 4, οι 4 24. Και να που θα σε φέρουν αύριο οι 4. Βαρέθηκες να με περιμένεις ρε δάσκαλε. Εγώ σε πέθανα. Όχι ο Λουξόπουλος. Εγώ ο μαλάκας. Και να μου λέει η μάνα μου. Ρε τι θέατρο και πράσινα. Τέτοια δουλειά που θα την αφήσεις. Εργολαβία την έχουμε από τον παππού στον εγγονό. Να την πάρει κανένας άλλος. Πού θα βρεις τέτοιους πελάτες. Θα σταματήσουν οι άνθρωποι να πεθαίνουν. Θα έρθουν δύσκολοι καιροί. Τα θέατρα θα κλείνουν. Και εσύ αντί να χάνεις πελάτες, θα τους περιμένεις την ουρά. 4 στόματα αρσού πατέρα σου. Η αδελφή σου χωρίς πρίκα. Ποιος θα την πάρει. Τι να της απαντήσω, μου λες. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Και πάνε τα χρονάκια μου. Πάει και ο δάσκαλος. Και να την εκεί κρίση που μου λέγει η μάνα μου. Και να έχει και δίκιο. Τα θέατρα να ψωμολισάνε και οι μεγάλοι να πεθαίνουν σαν τα σκυλιά. Και εγώ να σκάβω τα χώματα να τους παραχώσω. Του σου ξεφτυλισμένε. Πώς κατάτησες. Ξεφτύλα ρε. Για να δω το χαρτί μη κάνω κανένα λάθος. Λοιπόν. Μήκος. 2,20.
40. Δώρο από μένα. Να έχει και λίγο χώρο. Μην βρει κολακιάς και θέλει να κάνει καμιά πρόβα. Με βρίσκει πεθαμένος άνθρωπος. Επί 1-10 πλάτος. Οκ. Τι λέει? Να έχει χώρο γύρω-γύρω για τα στεφάνια. Μάλλον θα είναι πολλά. Βέβαια, μην χάσω. 200 στεφάνια μετά θάνατον και 1.000.000 πινελίκια προ θανάτου. Για να το βαστείλει και ο χοντρός στεφάνι. Και τι θα γράφει? Μωρέ, πρέπει να τυπώσω την κριτική του, ρε. Να τη μοιράζω στον κόσμο. Παίζει σαν πεθαμένος, Πάτα μπουχέσα. Τον έφαγε στον άνθρωπο. Αχ, Χριστέ, στυλοφωνιά. Σε κολλιάρι. Με κάνεις και βρίζω κουλτουριάρης άνθρωπος. Αν έριξες ποτέ στο σαν γραμμιόλι, να δεις πόσα σκατά έχει το θέατρο. Να γράψεις και τα κολλητάρια σου στα καλύτερα και να βάλεις ολόκληρο Μητρόπουλο. Αλλά πού θα μου πας, Θα σε προλάβω, δεν θα σε προλάβω. Από εδώ περνάνε όλοι. Θα σε βάλω δίπλα-δίπλα με εκείνη την κοπρολάγνα τη Λοΐζου, άλλη λέγανε αυτή. Και θα παίξω το μονόλογο του Ορέστη πάνω από τον τάφο του Αίγιστου και της Κλειτεμίστρας, αλλά σε δική μου διασυνεπίνη. Ιδέτε τους διπλούς της τέχνης μου τυράννους, τους δασκαλοκτόνους μου και θεατροκαταλήπτες. Να δεις εσύ παπάρα, τόσο για τον τάφο, 1,70 είσαι, 1,20 θα σκάψω, ρε, διπλωμένα θα σε βάλουνε μέσα, να ταλαιπωριέσαι και να τελαχάς. Κολόχοντρε, κολόχοντρε. Αλλά δεν φταίει κανένας άλλος. Ο Μητρόπουλος θα φταίει όλα. Που σας άφηνε να μπαίνετε μέσα τζάμπα, να τον κρίνετε και από πάνω. Μωρέ, καλά κάνει ο Κιμούλης και τους έχει επικηρύξει όλους. Έβαλε τις προάλλες φωτογραφία του Βαρβέρη έξω από το ταμείο και διέταξε να του απαγορέψουν την είσοδο. Μάλιστα. Έτσι κάνουμε, κύριε Μητρόπουλε, όχι μεγαλοσύνες. Και ξέρεις τι έγινε? Πάει ο Βαρβέρης, τα κακάρωσε. Εγώ του έσκαψα τον τάφο. Ξέρει τι κάνει ο Κιμούλης? Όχι που θα σε πεθάνεις, είναι ο χοντρός. Ήτανε, λέει, παλιό το θέατρο που έπαιζε. Μαλακίες. Τους είδαμε και τους καινούριους. Κοπρίτες όλοι. Είχα τις προάλλες να δω την κόρφο και έφτιαξα. Ρε, πάτε καλά, ρε. Είδα και τη μάνα μου πρώτη φορά στο θέατρο. Γκόλφο, είδα, λέω να την πάω. Ήταν το μόνο έργο που είχε ξαναδεί. Και ήξερε και την υπόθεση. Περνούσαν τότε τα πουλούκια από το χωριό και όλο γκόλφο πέσανε. Γκόλφο, αστέρο, εσμέη τουρκοπούλα, τέτοια. Τέλος πάντων, τι το ήθελα ο μαλάκας, τι το ήθελα. Βγαίνει ένας με ένα κορτεόν που δεν ήξερε να πέσει κιόλας. Και αρχίζει να μας λέει για ό,τι στραβό συμβαίνει στη χώρα. Δεν λέω, πλάκα είχε, αλλά γκόλφο πουθενά. Η μάνα μου από δίπλα μου πετάει κάτι σουβλιστές στα πλευρά και να φωνάζει, σηκώ να φύγουμε, λάθος κάναμε. Δεν είναι η γκόλφο αυτή, αφού το ξέρω το έργο. Εμείς στην γκόλφο κλαίγαμε. Εδώ που πέσει σε από τα γέλια. Στάσου ρε μάνα, περίμενε. Αφού έχω το εισιτήριο, γκόλφο λέει γάμο το κερατό μου. Περίμενε. Και περιμέναμε. Και περιμέναμε. Περνάει κανένα μισάωρο και ξεκινάει γκόλφο. Τι να σου πω, ρε. Να παίζουν πίσω κάτι κινέζικα βίντεο. Να περπατάνε σαν συγκαμμένοι. Να φοράνε κάτι μάστες άθλιες, συμφοριασμένες. Φωνές βραχνούρες, τσιριχτές. Να μην καταλαβαίνεις ποιος πέθανε, ποιος έζησε. Λύσαξε η μάνα μου. Να πηγαίνει το γέλιο σύννεφο και εγώ να κλαίω. Να μην ξέρω τι να κάνω. Μου βγάλε το λάδι πουτάνα. Ακόμα και ο ταξιτζής που μας πήγε πίσω έφτιασε αίμα, στο τέλος δεν μας πήρε λεφτά. Αστείευεσαι ρε φίλε μου, λέει. Δεν λες καλά που φτάσαμε. Έλεγα, εδώ θα αφήσω τα κοκαλάκια μου. Δεν την βγάζω την κούρσα. Και πήγε στο καλό ο άνθρωπος. Αυτός πήγε στο καλό, αλλά εμένα το μαρτύριο μου δεν είχε τελειώσει. Όλη τη νύχτα γολγοθάς. Ο πατέρας μου πεθαμένος και εγώ στην κρεβατομουρμούρα. 4 το πρωί να τριγυρνάει με τις νυχτικές σαν τη φούρκα.
και να ουρλιάζει πάνω το κεφάλι μου. Σαν και τα μούτρα του θέλεις να γίνεις. Ευτυχώς που πέθανε ο πατέρας σου και παράτησε στη σχολή. Δόξα να έχει ο μεγαλοδύναμος που δεν πήρε στο στραβό τον δρόμο. Κι ας τον έχασα τον άνθρωπό μου. Τώρα κατάλαβα γιατί μου τον πήρε στον ουρανό. Για να σε σώσει έφυγε ο Μακαρίτης Παναθεμάσαι! Για να σε σώσει! Έτσι βγάλαμε και ένα κέρδος εκείνη τη νύχτα. Καταλάβαμε την αιτία θανάτου του πατέρα μου. Και εγώ έβαλα οριστική ταφόπετρα στις λιγοστές ελπίδες που είχα να ακολουθήσω την υποκριτική. Κατάλαβες? Κατάλαβες, κύριε Καρκάλα! Καρκάλα! Πώς κατάλαβες, δεν θυμάμαι. Να συγκρίνουν αυτό το ρεμπεσκέ με τον ογκόλυθο που λέγεται Δημήτριος Μητρόπουλος. Θες λέει αποδόμηση. Μωρέ, τι μας λες? Πότε πρόλαβες, κυρία, Πότε πρόλαβες 35 χρονών σκατό να παίξεις τη δόμηση? Θες να μου πας και στην αποδόμηση? Εδώ σου λέει, ολόκληρη χώρα βουλιάζει επειδή σταμάτησε η δόμηση. Και εσύ μου θες την αποδόμηση? Βρε, έσου στο διάλογο. Όποιος δεν είδε το Μητρόπουλο να παίζει δίποδο στην επίδαυρο, δεν ξέρει τι θα πει θέατρο. Στάθηκε πίσω πισωμένη και έκανε τον Τηρεσία. Με τα κρεμμυδάκια τον έκανε, ρε. Πλούτε και βασιλεία. Τέχνη από όλες πιο μεγάλη. Μες στην παθιασμένη ζωή του ανθρώπου, πόσος για σας φθόνος γεννιέται. Φθόνος. Μάλιστα. Αφού ο Βουτσινάς. Ο Βουτσινάς, ρε, που δεν τους πήγαινε αυτούς τους κλασικούς. Κατέβηκε, λέει, στα καμαρίνια κλέβοντας και τον αγκάλιασε. Συγχώρεσέ με, του φώναζε. Συγχώρεσέ με που σε είχα για μαλάκα. Συγχώρεσέ με. Μου θύμισε στη μάνα μου. Μάλιστα. Ο Βουτσινάς. Όχι ο Καρκάλας. Και νέος και διεθνής και απ' όλα. Αλλά ποιος θα ξέρει αυτά να σε δικαιώσει? Εσύ αύριο θα πάρεις το τελευταίο χειροκρότημα και από πίσω θα σε λένε κι άχρηστο. Αυτή είναι η μοίρα των ηθοποιών. Να ρε βάσαλε, γι' αυτό πρέπει να κάνω καριέρα. Να παίζω, λέει, αύριο Άμλετ, παγκόσμια ημέρα θεάτρου, και να με σουρανώ. Να σταθώ πάνω στη σκηνή, όπως καλή ώρα εδώ, πάνω από τον τάφο του Γιώρικ, και να κρατήσω το άδειο κρανίο σαν το δικό σου, λατρεμένο κεφάλι. Με δάκρυα στα μάτια για το άδικο της τέχνης μας, για τη λύθη του χρόνου. Και να τα πω όπως τότε που έτεινε εξετάσεις και με κοιτούσες μέσα στα μάτια. Άμυρε Γιώρικ, τι χαρά ζωής που είχες. Ολόκληρος ένα ταξίδι μέσα στο όνειρο. Και τώρα να κρατάω στα χέρια μου αυτό το κούφιο, ξερό πράγμα. Ανακατώθηκε η καρδιά μου. Αυτή τη λίγη δροσιά της μνήμης. Μου τη λέωσε η αηδία. Τι σου έκανα? Τι έγιναν οι κεραυνοί της χαράς που τους έριχνες και κάχαζε ο κόσμος όλος? Δεν μπορείς αυτό το αδρί κόκαλο που είναι πια το μαγουλό σου, δεν μπορείς να το λυγίσεις για να φανεί ότι εσύ γελάς